Με χαρά, συγκίνηση και πάνω απ' όλα υπερηφάνεια, θα έλεγα, εγκαινιάζουμε τον πύργο του Πειραιά. Τα απόψινά εγγένεια, κυρίες και κύριοι, άρχισαν 50 χρόνια, περίπου μισό αιώνα. Τόσο είναι το διάστημα, το ακούσατε ήδη, που έχει περάσει από τότε που ο πύργος κατασκευάστηκε, αλλά ποτέ μέχρι σήμερα δεν είχε αξιοποιηθεί. Το κτίριο αυτό, το δεύτερο ψηλότερο στη χώρα, η ιδιοκτησία του Δήμου Πειραιά, παρέμεινε αναξιοποιητό για δεκαετίες. Είναι ένα μοντέρνο κτίριο, πρότυπο βιοκλιματικού σχεδιασμού και περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Είναι ο πρώτος πράσινος ουρανοξύστης της Ελλάδος και όσο γεννάζει περίεργο είναι στον Πειραιά. Αποδείξαμε ως Δημοτική Αρχή ότι τα αδύνατα γίνονται δυνατά. Με σχέδιο, επιμονή, κυρίως ρεαλισμό, αλλά και σκληρή δουλειά, δημιουργήσαμε μαζί με την Πειραιούς Tower ένα ξεχωριστό τοπόσιμο μοναδικής αισθητικής. Ολοκληρώσαμε μια άρτια από νομική και τεχνική άποψη διαδικασία που οδήγησε στην ανάδειξη αναδόχου και στην υπογραφή τον Ιούλιο του 2020 της Σύμβασης Παραχώρησης με την χειροπραξία αποτελούμενη από την DEMAND, την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης EBRD και την εταιρεία Prodea Investment. Νέες επενδύσεις βρίσκονται στη καρδιά στον Πειραιά, στον κατασκευαστικό τομέα, στον τομέα των ξενοδοχείων, στον τουρισμό αλλά και γενικότερα. Και είναι σήμερα εδώ όλοι εκείνοι που είδαν την προοπτική του Πειραιά και αποφάσισαν να επενδύσουν και τους ευχαριστώ γι' αυτό. Καταρχάς να πω, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, ότι σας ευχαριστούμε όλοι πάρα πολύ που ήρθατε εδώ σήμερα, γιατί αυτή η κίνηση πάντοτε είναι η κίνηση αναγνώρισης και επιβράβευσης της προσπάθειας που κάνουμε και αυτό μας δίνει την ενέργεια και την όθηση για να συνεχίζουμε. Δεν ξέρω, η ανθρώπινη μνήμη είναι πολλές φορές και επιλεκτική και διορθώνει τα πράγματα και τα τραύματα, αλλά τον Ιούλιο του 2020 ήταν πολύ δύσκολη επιχειρηματική απόφαση να αναλάβουμε αυτή την ευθύνη. Και θέλω να πω εδώ, κύριε Πρόεδρε, χωρίς κανένα ύφος και δόση υπερβολής, ότι μας διδάξατε εμάς την εταιρεία και πιστεύω ως Έλληνες να ρωτάμε και να ακούμε τους ειδικούς, αυτό κάναμε και εδώ, να είμαστε επίμονοι και να έχουμε εμπιστοσύνη στο όραμά μας και τον εαυτό μας. Και νομίζω αυτό είναι σπάνιο για την ηγεσία μιας χώρας να μπορεί να το διαχέει στον πληθυσμό, γιατί έχει πολλαπλασιαστές και αποτελέσματα πάρα πολύ θετικά. Εκεί που νομίζαμε ότι η πανδημία περνάει, το 2022 έγινε ένας απρόβλεπτος πόλεμος που μας διπλασίασε το κόστος χρήματος και είχαμε μπροστά μας άλλα 2 χρόνια. Το επόμενο ήταν ότι καμία εταιρεία στην Ελλάδα δεν είχε κάνει ψηλό κτίριο και ευτυχώς βρέθηκε η Τέρνα που ανταποκρίθηκε σε αυτή την πρόκληση έχοντας μια εμπειρία από το εξωτερικό και θέλω να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους της Τέρνα, ειδικά τον υπεύθυνο για αυτό το έργο, τον κύριο Σταμάτη και όλη του την ομάδα, αλλά και τον κύριο Περιστέρη, ο οποίος στις δύσκολες στιγμές έβαλε αυτό που λέμε πλάτη. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω θερμά την Alpha Bank, τον κύριο Ψάλτη, τον κύριο Εμμύρη και όλη την ομάδα, που στις δύσκολες στιγμές επίσης έβαλαν πλάτη, αφήνοντας ανοιχτή τη ροή χρηματοδότησης του έργου. Γιατί θέλω να σας πω ότι από τους αστικούς μύθους που περιέγραψε ο κύριος Μόραλης, η επιχειρηματική κοινότητα, ο απλός κόσμος και οποιοσδήποτε άλλος περνούσε από τον Πειραιά, ενώ ο πύργος χτιζότανε, προχωρούσε και τέλειωνε, δεν πίστευε ότι είναι πραγματικότητα. Με αποτέλεσμα, ενώ είχαμε νοικιάσει το 60% των τετραγωνικών μέτρων αρκετά γρήγορα, οι τελευταίοι 8 με 10 όροφοι έκλεισαν μόλις τους τελευταίους 4 μήνες, με πολλούς να μας λένε ότι περίμεναν να δουν ότι αυτό είναι πραγματικότητα. Και εδώ βλέπουμε πόσο χρόνος οι αστικοί μύθοι και αυτά που ακούγονται μπορεί να διαστραβλώνουν την αλήθεια ή την πραγματικότητα. Μεταξύ μας, Δήμαρχε, νομίζω ότι ο πύργος ήταν ματιασμένος. Αλλά επειδή με τις ξεματιάστρες πολλές φορές αργεί ο χρόνος, εσείς πήρατε την απόφαση της διακήρυξης και εμείς βρήκαμε τα λεφτά να κάνουμε την επένδυση με ένα όραμα. Θα είμαι πολύ σύντομος.
αλλά θέλω να σας πω μερικά στοιχεία που δεν φάνηκαν στο βίντεο για αυτό τον πύργο. Καταρχάς, όταν με πολύ αγάπη μας τον παρέδωσε ο Δήμος του Πειραιά τον Νοέμβριο του 2020, είχε μέσα 150 τόνους σκουπίδια και άχρηστα υλικά. Και έπρεπε αυτή η αποκομιδή να γίνει με πρωτόκολλα υγειονομικά για να μην χάσουμε το πλατινένιο LEED. Το δεύτερο είναι ότι έπρεπε σε μια μελέτη του κυρίου Βικέλα, ο οποίος μας τίμησε και ήρθε εδώ στην ηλικία των 93 ετών, έπρεπε η σύγχρονη μελετητική ομάδα να προσαρμόσει ένα σκελετό του 1973, ας πούμε, σε κανονισμό πυρασφάλειας του 2024. Και αυτά δεν είναι εύκολες προσαρμογές. Ο κύριος Βικέλας, λοιπόν, το 1971-72 μελέτησε αυτό τον πύργο και εδώ μετά ο κύριος Βεντουράκης, ο κύριος Τσαγκαράτος, που είναι, ας το πούμε, μια άλλη γενιά αρχιτεκτόνων, και τέλος ο κύριος Παπαγεωργίου της Πύλα, ένας 40άρης άνθρωπος Έλληνας που δούλευε στη Νέα Υόρκη, γύρισε εδώ, ολοκλήρωσαν αυτό. Τι ομορφιά υπάρχει σε ένα κτίριο που έκανε 50 χρόνια να τελειώσει, να είναι εν ζωή εδώ σήμερα όλη η ιστορία της ελληνικής αρχιτεκτονικής. Αυτό πιστεύω είναι μοναδικό και είναι κάτι που θα τιμά πάντοτε τον πύργο. Επίσης, με κόστος, χρόνο και προσπάθεια, αποφασίσαμε την όψη που είχε μπει το 1982, τη θυμάστε, το μαύρο γυαλί του πύργου, να την ανακυκλώσουμε εδώ, να τη στείλουμε για επεξεργασία έξω και με τη Σεκομπέν στην Γαλλία να παραχθούν όλα τα καινούρια ιαλοστάσια που βλέπετε. Σίγουρα προσθέθηκε και καινούριο υλικό, αλλά αυτό που βλέπετε είναι το παλιό ανακυκλωμένο γυαλί του πύργου. Επίσης να σας πω ότι με τα ειδικά φώτα που βρίσκονται στα 1570 πανέλα, που είναι σταθερά και βλέπετε ότι το βράδυ έχουν πολύ μεγάλες δυνατότητες, η ενέργεια που καταναλώνουμε για να φωτίζουμε τον πύργο μία ολόκληρη νύχτα είναι όση ενέργεια χρειάζονται δύο κλιματιστικά σπιτιού. Γι' αυτό ο πύργος είναι στην πράξη το πιο πράσινο, το πιο φιλικό και το πιο μοντέρνο κτίριο. Κυρίες και κύριοι, είναι πολύ μεγάλη μας χαρά και τιμή που στα εγγένεια του πύργου του Πειραιά παραβρίσκεται μαζί μας ο Πρωθυπουργός της χώρας, Κυριάκος Μητσοτάκης. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, ελάτε στο βήμα. Κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι στην κυβέρνηση και στη Βουλή, κυρίες και κύριοι, το μεγάλο καλοκαίρι του Πειραιά συνεχίζεται μετά τον θρίαμβο του Ολυμπιακού και την κατάκτηση του Conference League. Ακολουθεί μια ακόμα πολύ σημαντική στιγμή για το πρώτο λιμάνι της χώρας, η ολοκλήρωση ενός εμβληματικού έργου, το οποίο, όπως ακούσατε, το οραματίστηκαν πρώτα κάποιοι πριν από 50 και χρόνια. Και θα έλεγα ότι αυτό το έργο το οποίο βλέπουμε σήμερα είναι με τον τρόπο του το σύμβολο μιας πόλης που αλλάζει, αλλά και το σύμβολο μιας χώρας που προχωρά με αυτοπεποίθηση στο μέλλον. Το έργο αυτό έγινε πράξη χάρη στην οραματική διάθεση του Δήμου, αλλά και αυτών που το ανέπτυξαν και πήραν το επιχειρηματικό ρίσκο. Συγχαρητήρια, κύριε Ανδριόπουλε, σε εσάς και στο επιτελείο σας, σε μια συγκυρία όπου η χώρα έβγαινε από μια μεγάλη κρίση. Και πιστεύω ακράδαντα ότι η ανάληψη επιχειρηματικού ρίσκου για τη δρομολόγηση τέτοιων μεγάλων αναπτυξιακών έργων συνδέεται προφανώς και με την πίστη την οποία έχουν οι επενδυτές στις προοπτικές της χώρας, οι οποίες με τη σειρά τους συνδέονται με το κόστος δανεισμού, τη δυνατότητα χρηματοδότησης
τέτοιων περίπλοκων έργων. Όλα αυτά λοιπόν ήρθαν και συναντήθηκαν, ξεπεράστηκαν οι δυσκολίες οι μεγάλες, η πανδημία, ένας πόλεμος στην Ουκρανία και βρισκόμαστε σήμερα στην ευχάριστη θέση να εγκαινιάζουμε ένα κτίριο το οποίο με τον τρόπο του θα γίνει ένα, όχι το μόνο, ένα από τα πολλά τοπόσημα μιας πόλης η οποία αλλάζει και η οποία προχωρά με αυτοπεποίθηση προς το μέλλον. Αγαπητέ Δήμαρχε, έχουν γίνει πολλά στην πόλη του Πειραιά και θέλω να εξάρω την εξαιρετική συνεργασία την οποία έχει ο Δήμος του Πειραιά με την κυβέρνηση, η οποία με τον τρόπο της στήριξε τα σημαντικά αναπτυξιακά έργα, με πιο σημαντικό απ' όλα το έργο του Μετρό και ταυτόχρονα δρομολογεί και μια σειρά από καινούρια έργα, όπως το Μουσείο Ενάλιων Αρχαιοτήτων, τις περαιτέρω αναπλάσεις, οι οποίες θα αναδείξουν ακόμα περισσότερο την ομορφιά του πρώτου λιμανιού, τη μετατροπή του σε ένα λιμάνι το οποίο θα είναι φιλικό προς το περιβάλλον, έτσι ώστε αυτό το οποίο αποκαλούμε cold ironing, την ηλεκτροδότηση του λιμανιού, ο Πειραιάς να είναι στην πρώτη γραμμή αυτής της νέας μεγάλης περιβαλλοντικής πρόκλησης. Και θέλω να θυμίσω βέβαια, μιας και έχουμε και ευρωεκλογές σε λίγες μέρες από τώρα, ότι τα έργα αυτά συγχρηματοδοτούνται από ευρωπαϊκούς πόρους και συγκεκριμένα από το Ταμείο Ανάκαμψης, το οποίο προσέθεσε σημαντική χρηματοδοτική δυνατότητα στη χώρα για να υποστηρίξει τέτοια οραματικά έργα. Και θα απαντήσω στην πρόκληση την οποία μου έβαλες, αγαπητέ Δήμαρχε. Η κυβέρνηση βλέπει πολύ θετικά το σχέδιο της υπογειοποίησης του ηλεκτρικού. Αναμένουμε την τελική μελέτη, τη συνεννόηση με το Υπουργείο Πολιτισμού, την εξέβρεση χρηματοδοτικών πόρων. Αντιλαμβάνομαι όμως την μεγάλη σημασία την οποία το έργο έχει αυτό για την ουσιαστικά ποιοτική ανάπλαση μιας περιοχής του Πειραιά που χρήζει περαιτέρω επεμβάσεων. Χαίρομαι λοιπόν που ο Πειραιάς μετατρέπεται από μια πόλη η οποία ήταν ταυτισμένη με την ναυτιλιακή δραστηριότητα σε μια πόλη προορισμό, αυτοτελούς προορισμού, και σε μια πόλη η οποία μπορεί να προσελκύσει και άλλες επιχειρηματικές δραστηριότητες πέραν της ναυτιλίας, με την οποία, κυρία Πρόεδρο, ο Πειραιάς θα είναι ούτως ή αλλιώς πάντα ταυτισμένος. Αυτήν την δυναμική του Πειραιά θέλουμε να ξεκλειδώσουμε και γι' αυτό και θα είμαστε πάντα αρρωγοί σε τέτοια μεγάλα και σημαντικά αναπτυξιακά έργα. Τέλος, μιας και εδώ πέρα παρουσιάζουμε έναν πύργο και μιλάμε για την δυνατότητα των πόλεων να ψηλώσουν, το έργο αυτό σχεδιάστηκε μαζί με τον πύργο των Αθηνών πριν από 50 και χρόνια. Οι ανάγκες των πόλεων αλλάζουν και οι επιταγές για απελευθέρωση χώρου, για περισσότερο πράσινο, γίνονται ολοένα και πιο έντονες. Και πιστεύω ότι συνολικά θα πρέπει να ξεπεράσουμε μια σχετική πολεοδομική υψοφοβία την οποία έχουμε στο πώς σχεδιάζουμε τις πόλεις του μέλλοντος. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα ξεφυτρώνουν παντού ψηλά κτίρια. Νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο είναι αρκετά προφανές και η κυβέρνηση αυτή έχει αποδείξει ότι και όταν πρέπει να βάλει περιορισμούς στα ύψη των κτιρίων που να συνάδουν με το γενικό, θα έλεγα, οικιστικό αποτύπωμα συγκεκριμένων περιοχών, είναι δεθειμένη να το κάνει. Όμως χτίζονται και άλλα και θα χτιστούν και άλλα ψηλά κτίρια στην πατρίδα μας και νομίζω ότι η αντιμετώπιση της ανάπτυξης των πόλεων, αξιοποιώντας τη δυνατότητα που το ύψος μας δίνει, όπως οραματίστηκαν κάποιοι παλαιότερα από εμάς, είναι σίγουρα κάτι το οποίο πρέπει πια να εξεταστεί με περισσότερο θάρρος. Κλείνω συγχαίροντας και πάλι όλους όσοι εργάστηκαν για να γίνει πράξη αυτό το σημαντικό έργο, τους εργαζόμενους του Δήμου, της κοινοπραξίας, το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, την κατασκευαστική εταιρεία. Είναι ένα σύνθετο τεχνικά έργο, όπως βλέπετε, και με πολύ υψηλά περιβαλλοντικά standards, ένα έργο το οποίο είναι πρότυπο ως προς τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεται την ενέργεια και εύχομαι σε ακόμα περισσότερα έργα με αντίστοιχο σημαντικό περιβαλλοντικό και αναπτυξιακό αποτύπωμα. Συγχαρητήρια και πάλι.